Όχι. Όχι, όχι. Αυτό αποκλείεται. Ένα λεπτό, να ακούσεις. Τι να ακούσω, Μαριάννα, τι να ακούσω. Σε παρακαλώ, Ηλέκτρα. Εσύ δεν είπες ότι αυτός που θα παίξει το ρόλο του καταδότη φλερτάρει με το θάνατο? Το είπες ή δεν το είπες? Ναι, το είπα και σε εσάς, το είπα και στο Στάθη. Όταν μου αποκάλυψε την πρόθεσή του να το προτείνει αυτό το πράγμα στον Άκο. Ορίστε. Όμως μου απάντησε ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε από κανέναν να κάνει μια τέτοια θυσία. Μια θυσία που δεν μπορούμε να την κάνουμε πρώτοι εμείς. Πάντως ο Νάκος δεν πρέπει να την κάνει. Τι θα γίνει τώρα, θα γλιτώσουμε από το ένα πέντος για να πέσουμε στο άλλο? Τι θέλεις να πεις? Ότι μπορεί να σωθεί η Τόνια, αλλά να σκοτωθεί ο Νάκος, Ηλέκτρα. Όχι, όχι, όχι. Θα τρέξω τώρα αμέσως να μιλήσω στο Στάθη, να τον εμποδίσω. Πού πας, παιδί μου? Δεν έπρεπε ούτε να σκεφτεί να μπλέξει τον Νάκο σε αυτή την ιστορία. Ηρέμησε, Σαβίνα. Δεν μπορεί να τον υποχρεώσει να δεχτεί αν δεν θέλει. Μα δεν πρέπει καν να τον βάλει στο δίλημμα να το σκεφτεί. Είναι πολύ σκληρό, δεν το καταλαβαίνεις. Και σου είπε κανείς ότι το δικό μου δίλημμα είναι μικρότερο? Θέλω εγώ να κινδυνεύσει ο αδελφός μου για να σωθεί το παιδί μου. Εδώ όμως δεν πρόκειται για έναν απλό θάνατο, Σαβίνα. Πρόκειται για μια ζωντανή κόλαση. Και η Τόνια δεν θα κινδυνεύσει μόνο να πεθάνει, αλλά να κακοποιηθεί άγρια, να βασανιστεί και να χάσει σταγόνα τη ζωή της, φρικτά και επώδυνα. Γι' αυτό και εγώ θα ευλογώ τον Άκο αν κινδυνεύσει η αχάρη της, όπως ευλογώ και το Στάθη. Δεν μπορείς ίσως να με καταλάβεις, γιατί κουβαλάς ένα παιδί στα σπλάχνη σου, αλλά δεν είσαι ακόμα μάνα. Όχι, κάνεις λάθος. Σε καταλαβαίνω. Αλλά αυτό που δεν μπορώ να δεχτώ είναι ότι ο ένας μας αδερφός μπορεί να αποφασίσει για τη ζωή ή το θάνατο του άλλου. Είναι τρελό. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Και θα το πω του Στάθη. Μόλις τον δω μπροστά μου θα το πω. Τι θα μου πεις, Σαβίνα? Τίποτα, Στάθη, απολύτως τίποτα. Τώρα γιατί πέτυχες? Κατάλαβα. Δεν έχει φωνή η Σαβίνα? Έχει. Από ό,τι ξέρω έχει, και μάλιστα πολύ δυνατή φωνή. Λοιπόν. Ήθελα να σου πω, Στάθη, ότι κουράζεσαι πολύ. Και ότι πρέπει να προσέχεις. Πρέπει να προσέχετε κι εσύ και ο Νάκος. Η πολλή δουλειά καμιά φορά σκοτώνει.